Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε πώς μπορούμε να μεταφέρουμε τα domain μας από άλλον καταχωρητή στην ip.gr. Αφού κάνουμε login στο λογαριασμό μας, επιλέγουμε «Ο λογαριασμός μου», «Αλλαγή καταχωρητή». Στο πεδίο «Domains προς μεταφορά» πληκτρολογούμε όσο domains θέλουμε να μεταφέρουμε, χωρισμένα με κόμμα ή ένα σε κάθε γραμμή. Επιλέγουμε «Συνέχεια». Πληκτρολογούμε τον κωδικό εξουσιοδότησης. Ο κωδικός εξουσιοδότησης στο EU Domain είναι προαιρετικός, γι' αυτό θα το αφήσουμε κενό. Επιλέγουμε «Συνέχεια». Επιλέγουμε να μεταφερθεί το domain με τα στοιχεία του μητρώου. Επιλέγουμε «Ολοκλήρωση παραγγελίας». Ολοκλήρωση παραγγελίας. Επιλέγουμε τον τρόπο πληρωμής. Στην περίπτωσή μας επιλέγουμε κατάθεση στην τράπεζα. Επιλέγουμε παραστατικό για τη συγκεκριμένη συναλλαγή. Στην περίπτωσή μας επιλέγουμε απόδειξη. Συνέχεια. Εδώ βλέπουμε το κόστος αλλαγής καταχωρητή για .com, .eu και .gr domain. Η αλλαγή καταχωρητή στο .gr domain είναι δωρεάν. Τα στοιχεία τιμολόγησης. Επιλέγουμε «Συμφωνώ» και «Συνέχεια». Σε αυτό το σημείο θα λάβουμε όλα τα ενημερωτικά emails. Έχουμε ολοκληρώσει τη διαδικασία αλλαγής καταχωρητή.